Υπάρχει ένα συγκεκριμένο είδος αγγίγματος που, σύμφωνα με μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Psychological Science, αυξάνει τα συναισθήματα συναισθηματικής σύνδεσης των γυναικών κατά 67% και όχι με τον τρόπο που νομίζετε. Στην πραγματικότητα, οι περισσότεροι άνδρες το αγνοούν εντελώς, γεγονός που εξηγεί γιατί τόσες πολλές ώριμες γυναίκες χάνουν το ενδιαφέρον τους μετά τα πρώτα ραντεβού. Σήμερα θα σας πω ακριβώς ποια είναι αυτά τα 7 αγγίγματα από την οπτική μου ως γυναίκα και το νούμερο 5 είναι αυτό που μας αφοπλίζει πιο εύκολα. Πριν προχωρήσετε περαιτέρω, θέλω να καταλάβετε κάτι θεμελιώδες. Μία ώριμη γυναίκα δεν ερωτεύεται αυτό που λέτε. Ερωτεύεται αυτό που της κάνετε. Πολλά από αυτά που νιώθουμε δεν μεταφέρονται με λόγια, αλλά μέσω της σωματικής επαφής. Αλλά να είστε προσεκτικοί, δεν είναι οποιοδήποτε άγγιγμα, γιατί υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ ενός αγγίγματος που πυροδοτεί έλξη και ενός που προκαλεί άμεση απόρριψη. Και αυτή η διαφορά δεν έχει καμία σχέση με τη δύναμη ή την ακριβή τοποθέτηση. Πρόκειται για κάτι πολύ πιο χρήσιμο, κάτι που οι περισσότεροι άνδρες δεν έχουν σκεφτεί ποτέ. Σας το λέω αυτό ως μια γυναίκα που το έχει συζητήσει αυτό με φίλους, με ψυχολόγους και που έχει βιώσει προσωπικά στιγμές όπου ένα απλό άγγιγμα στην κατάλληλη στιγμή και στον κατάλληλο τόπο μεταμόρφωσε εντελώς όλα όσα ένιωθα για κάποιον. Υπάρχει ένα γεγονός που με βρίσκει σύμφωνο. Η Dr. Tiffany Field, διευθύντρια του Ινστιτούτου Έρευνας Αφής στο Πανεπιστήμιο του Μαϊάμι, έχει αφιερώσει πάνω από 30 χρόνια μελετώντας τις επιπτώσεις της σωματικής επαφής στα ανθρώπινα συναισθήματα. Η έρευνά της δείχνει ότι το κατάλληλο άγγιγμα απελευθερώνει οκιτοκίνη, μειώνει τα επίπεδα κορτιζόλης και ενεργοποιεί τις ίδιες περιοχές του εγκεφάλου που ενεργοποιούνται στα πρώτα στάδια του ερωτισμού. Με άλλα λόγια, μπορείτε να προκαλέσετε χημικά το συναίσθημα της αγάπης με τα χέρια σας, αλλά εδώ είναι το πιο σημαντικό κομμάτι και αυτό είναι που διαχωρίζει τους άντρες που σας κάνουν να ερωτευτείτε από αυτούς που σας αποθούν. Δεν λειτουργούν όλα τα αγγίγματα με τον ίδιο τρόπο. Και με μία ώριμη γυναίκα που είναι έμπειρη, που ξέρει τι θέλει και τι δεν θα ανεχθεί, χρειάζεται σχεδόν χειρουργική ακρίβεια. Μείνετε λοιπόν μέχρι το τέλος, επειδή κάθε ένα από αυτά τα 7 αγγίγματα έχει διαφορετικό ψυχολογικό σκοπό και όταν τα συνδυάσετε με τη σωστή σειρά, θα δημιουργήσετε κάτι που δεν μπορεί να αγνοήσει, ακόμα και αν το θέλει. Και μια γρήγορη προειδοποίηση. Το άγγιγμα νούμερο 7 είναι τόσο ισχυρό που θα πρέπει να το χρησιμοποιείτε μόνο όταν υπάρχει ήδη ένα ορισμένο επίπεδο εμπιστοσύνης μεταξύ σας. Αν το χρησιμοποιήσετε υπερβολικά, το αποτέλεσμα σύντομα θα αντιστραφεί εντελώς. Αλλά θα φτάσουμε σε αυτό. Ας ξεκινήσουμε με κάτι που φαίνεται ακίνδυνο, αλλά έχει ισχυρό ψυχολογικό αποτέλεσμα. Ένα άγγιγμα στον ώμο. Και δεν μιλάω για ένα χτύπημα στην πλάτη, σαν να ήταν συμπαίκτριά της στην ομάδα ποδοσφαίρου. Μιλάω για ένα απαλό, σύντομο άγγιγμα που συνοδεύει κάτι που λέτε. Για παράδειγμα, της μιλάτε και σε μια στιγμή γέλιου ή αμοιβαίας κατανόησης, τοποθετείτε το χέρι σας στον ώμο της για μόλις 2 ή 3 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι όλο. Φαίνεται ασήμαντο, αλλά αυτό που συμβαίνει νευρολογικά είναι συναρπαστικό. Μία μελέτη του 2015 από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης διαπίστωσε ότι η περιστασιακή σωματική επαφή σε κοινωνικά αποδεκτά μέρη, όπως ο ώμος, ενεργοποιεί το σύστημα ανταμοιβής του εγκεφάλου. Είναι το ίδιο σύστημα που ενεργοποιείται όταν τρώτε το αγαπημένο σας φαγητό ή λαμβάνετε ένα απροσδόκητο κομπλιμέντο. Ο εγκέφαλός σας καταγράφει την ευχαρίστηση και τη συνδέει άμεσα με το άτομο που την έδωσε. Τώρα, σε μια ώριμη γυναίκα, αυτό λειτουργεί ακόμα καλύτερα. Και επιτρέψτε μου να εξηγήσω γιατί. Μια γυναίκα που έχει σχέση, σωστά, κάποια συγκεκριμένη ηλικίας και εμπειρίας, αξιολογεί συνεχώς αν ένας άντρας είναι ειλικρινής ή απλώς προσποιείται. Ένα άγγιγμα στον ώμο είναι τόσο φυσικό, τόσο αυθόρμητο, που της διαφεύγει η δυσπιστία. Δεν το ερμηνεύει ως σεξουαλική προτροπή. Το ερμηνεύει ως εγκύτητα, ως εμπιστοσύνη, σαν να υπάρχει ήδη ένας δεσμός μεταξύ σας που ξεπερνά την επιφανειακότητα. Είχα φίλους που μου λένε κυριολεκτικά πράγματα όπως «Δεν ξέρω τι συμβαίνει με αυτόν τον άντρα, αλλά νιώθω τόσο άνετα μαζί του». Και όταν αναλύσαμε αυτήν την κατάσταση, ένα συγκεκριμένο μοτίβο ανεπαίσθητης σωματικής επαφής αναδυόταν πάντα ξεκινώντας ακριβώς έτσι, με ένα περιστασιακό άγγιγμα στον ώμο που έλεγε στο υποσυνείδητό του
Αυτός ο άντρας αισθάνεται ασφαλής, αλλά υπάρχει ένας κανόνας που δεν μπορείς να παραβιάσεις. Το άγγιγμα πρέπει να είναι σύντομο. Αν κρατήσεις το χέρι σου εκεί για πολλή ώρα, το αποτέλεσμα αλλάζει από άνεση σε δυσφορία. Μετά από 2 ή 3 δευτερόλεπτα, αποσύρεις το χέρι σου και συνεχίζεις να μιλάς σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Αυτή η φυσικότητα το κάνει ακαταμάχητο. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου παραδείγματα, επειδή η ψυχολογία πίσω από αυτό είναι απολύτως συναρπαστική. Το άγγιγμα της κάτω πλάτης, ακριβώς πάνω από το ισχύο, είναι μία από τις πιο ισχυρές χειρονομίες στη ρομαντική γλώσσα του σώματος και έχει βιολογική βάση. Η κάτω πλάτη είναι μία περιοχή του σώματος που σχεδόν κανείς δεν αγγίζει, εκτός από αυτούς που είμαστε κοντά. Σκεφτείτε το, οι φίλοι σου δεν σε αγγίζουν εκεί, το αφεντικό σου δεν σε αγγίζει εκεί. Οι γνωστοί σου δεν σε αγγίζουν εκεί. Όταν κάποιος τοποθετεί το χέρι του σε αυτό το σημείο, ο εγκέφαλος τον ταξινομεί αυτόματα ως κοντινό άτομο, γεγονός που δημιουργεί ένα πολύ ενδιαφέρον συναισθηματικό βραχικύκλωμα. Η ερευνήτρια Αλίσα Χόστ, στην ανάλυση της γλώσσας του σώματός της, αναφέρει ότι όταν ένας άντρας καθοδηγεί μία γυναίκα, τοποθετώντας το χέρι του στην κάτω πλάτη της, για παράδειγμα, όταν μπαίνει σε ένα εστιατόριο ή διασχίζει τον δρόμο, αυτή βιώνει μια ταυτόχρονη αίσθηση προστασίας και επιθυμίας. Είναι σαν το σώμα της να λαμβάνει 2 σήματα ταυτόχρονα. Αυτός ο άντρας νοιάζεται για μένα και αυτός ο άντρας με αγαπά. Και αυτή η σύνδεση είναι καθαρός δυναμίτης για μια ώριμη γυναίκα. Ο χρόνος είναι το κλειδί. Δεν μπορείτε να το κάνετε στα πρώτα 5 λεπτά της συνάντησης. Αυτό το άγγιγμα λειτουργεί όταν υπάρχει ήδη ένα ορισμένο επίπεδο οικειότητας, για παράδειγμα, σε ένα δεύτερο ή τρίτο ραντεβού, ίσως όταν περπατάτε μαζί και χρειάζεται να την κατευθύνετε απαλά προς μία συγκεκριμένη κατεύθυνση. Το πλαίσιο πρέπει να δικαιολογεί την χειρονομία. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι προσωπικό. Θυμάμαι έντονα την πρώτη φορά που ένας άντρας μου το έκανε αυτό σωστά. Φεύγαμε από μια καφετέρια, ήταν γεμάτο και έβαλε το χέρι του στην κάτω πλάτη μου για να με οδηγήσει προς την πόρτα. Δεν είπε τίποτα, δεν σχολίασε. Απλώς το έκανε με μια φυσικότητα που με έκανε να σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή για το υπόλοιπο της εβδομάδας. Δεν αστειεύομαι. Μια χειρονομία 3 δευτερολέπτων απασχολούσε τις σκέψεις μου για μέρες. Τόσο δυνατή είναι. Αλλά αν το κάνεις αδέξια, αν το χέρι σου πάει πολύ χαμηλά, αν πιέσεις πολύ δυνατά, το αποτέλεσμα εξαφανίζεται αμέσως. Η λεπτότητα είναι το παν. Εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Και θέλω να δώσεις ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό, επειδή αυτό το άγγιγμα έχει μία ψυχολογική επίδραση που η επιστήμη έχει τεκμηριώσει αρκετά διεξοδικά. Όταν τοποθετείς το χέρι σου στο χέρι μιας γυναίκας, ειδικά κατά τη διάρκεια μιας συναισθηματικής συζήτησης ή σε μια στιγμή ευαλωτότητας, ενεργοποιείς αυτό που οι νευροεπιστήμονες ονομάζουν διαπροσωπικό συγχρονισμό. Μια μελέτη που διεξήχθη από το Ινστιτούτο Επιστημών Whitman στο Ισραήλ διαπίστωσε ότι η επαφή χέρι με χέρι μεταξύ 2 ανθρώπων μπορεί κυριολεκτικά να συγχρονίσει τα εγκεφαλικά τους κύματα. Δεν υπερβάλλω. Ο εγκέφαλός τους αρχίζει να πυροδοτείται στην ίδια συχνότητα, κάτι που έχει πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα σε μια ώριμη γυναίκα, επειδή μια γυναίκα με εμπειρία σχέσης ξέρει πολύ καλά πώς να διακρίνει έναν άντρα που ακούει πραγματικά από έναν άντρα που προσποιείται ότι ακούει όταν σου λέει κάτι σημαντικό, κάτι που την πληγώνει, κάτι που την ανησυχεί. Αντί να διακόπτεις με συμβουλές ή να προσφέρεις λύσεις, απλώς βάζεις το χέρι σου στο δικό της και την κοιτάς στα μάτια. Στα μάτια της. Μεταδίδεις κάτι που οι λέξεις δεν θα μπορούσαν ποτέ να μεταδώσουν. Λες, είμαι εδώ μαζί σου, χωρίς να ανοίγω το στόμα μου. Έχω δει άντρες να καταστρέφουν τέλειες στιγμές μιλώντας πολύ. Τους λέει κάτι δύσκολο και εκείνοι απαντούν με έναν μονόλογο για το πώς να λύσουν το πρόβλημα. Χρειαζόταν συντροφιά και ένα χέρι πάνω της την κατάλληλη στιγμή μεταφέρει ακριβώς αυτό. Το κόλπο είναι ο συγχρονισμός. Μην το κάνεις όταν λέει μια αστεία ιστορία. Μην το κάνεις στη μέση ενός καυγά. Κάντο όταν χαλαρώνει την άμυνά της, όταν δείχνει ευαλωτότητα, όταν τα μάτια της σου λένε ότι χρειάζεται να νιώσει ότι κάποιος είναι στο πλευρό της. Σε μια στιγμή αυτό το άγγιγμα αξίζει περισσότερο από 1000 γλυκές λέξεις. Τώρα ας μιλήσουμε για ένα άγγιγμα που πολλοί άντρες χρησιμοποιούν υπερβολικά, αλλά όταν χρησιμοποιείται σωστά είναι θανατηφόρα αποτελεσματικό. Το άγγιγμα με το γόνατο. Αυτό το άγγιγμα έχει μια μοναδική ποιότητα.
Είναι η τέλεια μέση λύση μεταξύ χαλαρού και οικείου. Δεν είναι τόσο αθώο όσο ο ώμος, αλλά δεν είναι τόσο έντονο όσο η μέση. Βρίσκεται ακριβώς σε αυτή την γκρίζα ζώνη που τραβάει την προσοχή. Και η σωστή προσοχή είναι το καύσιμο για να ερωτευτείς. Η ψυχολόγος Μόνικα Μουρ του Πανεπιστημίου Webster μελετά τα μη λεκτικά σήματα ερωτοτροπίας εδώ και χρόνια και έχει ανακαλύψει κάτι παγωμένο. Σε αλληλεπιδράσεις που περιλαμβάνουν σωματική επαφή σε ενδιάμεσες ζώνες όπως το γόνατο, τα ζευγάρια, ανέφεραν σημαντικά υψηλότερα επίπεδα αμοιβαίας έλξης σε σύγκριση με ζευγάρια, όπου η επαφή περιοριζόταν σε αυστηρά κοινωνικές ζώνες, όπως τα χέρια ή τα μπράτσα. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς λειτουργεί αυτό για μια ώριμη γυναίκα. Δεν είναι αφελής. Γνωρίζει πολύ καλά ότι το να αγγίζει το γόνατό της δεν είναι τυχαίο. Ξέρει ότι υπάρχει πρόθεση πίσω από αυτό και αυτό είναι καλό, επειδή μια ώριμη γυναίκα δεν εκτιμά την έλλειψη πρόθεσης, αλλά την κομψότητα με την οποία πραγματοποιείται αυτή η πρόθεση. Το ιδανικό σενάριο είναι το εξής. Κάθεστε η μία δίπλα στην άλλη. Ίσως βλέπετε η μία την άλλη στον καναπέ, σε ένα παγκάκι, στο μπαρ. Η συζήτηση κυλάει, υπάρχει μια στιγμή κοινού γέλιου, αυτή η ηλεκτριστική συνεργασία και εκείνη τη στιγμή το χέρι σας αγγίζει για λίγο το γόνατό της, καθώς λέτε κάτι σαν «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το έκανες αυτό» ή κάποιο άλλο σχόλιο που συνοδεύει το γέλιο. Έπειτα, αργά αλλά σταθερά, αποσύρετε το χέρι σας. Αυτό που μόλις κάνατε θέτει ένα προηγούμενο. Της δείξατε ότι μπορείτε να είστε τολμηροί. Μπορείτε να ξεπεράσετε τα όρια χωρίς να είστε ασεβείς, χωρίς να είστε πιεστικοί. Και για μια ώριμη γυναίκα, αυτό καταδεικνύει μια βαθιά ελκυστική συναισθηματική νοημοσύνη. Επειδή οι περισσότεροι άντρες είναι είτε πολύ ντροπαλοί και δεν κάνουν ποτέ κίνηση, είτε πολύ επιθετικοί και ξεπερνούν όλα τα όρια ταυτόχρονα. Ένας άντρας που ξέρει πώς να συμβαδίζει είναι αυτός που μένει στο μυαλό της. Σας προειδοποίησα στην αρχή ότι αυτό το άγγιγμα είναι το πιο συγκινητικό και τώρα θα καταλάβετε γιατί. Για τη συντριπτική πλειοψηφία των γυναικών, τα μαλλιά είναι μια προέκταση της ταυτότητάς μας. Δεν είναι τυχαίο ότι ξοδεύουμε τόσο πολύ χρόνο, χρήματα και ενέργεια για τη φροντίδα τους. Όταν ένας άντρας αγγίζει τα μαλλιά μας, δεν αγγίζει απλώς τα μαλλιά, αγγίζει κάτι που θεωρούμε βαθιά προσωπικό. Και το γεγονός που βρίσκω πολύ αποκαλυπτικό. Μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Human Nature διαπίστωσε ότι η αμοιβαία στοργή, συμπεριλαμβανομένου του αγγίγματος των μαλλιών ενός συντρόφου, είναι μία από τις συμπεριφορές που συνδέονται πιο έντονα με τη δημιουργία διαρκών συναισθηματικών δεσμών, όχι μόνο στους ανθρώπους, αλλά και στα πρωτεύοντα θηλαστικά γενικότερα. Αυτή η συμπεριφορά είναι βαθιά ριζωμένη στη βιολογία μας εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Τώρα για μία ώριμη γυναίκα αυτό το άγγιγμα είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Αν γίνει τη λάθος στιγμή, θα σας φανεί σαν να σας πειράζει. Αν γίνει τη σωστή στιγμή, δημιουργεί μία άμεση οικειότητα που είναι σχεδόν αναμφισβήτητη. Η σωστή στιγμή είναι όταν υπάρχει ήδη μία προφανής συναισθηματική σύνδεση. Όταν γελάει μαζί σας, αυτό το γνήσιο γέλιο, σωστά. Ένα ευγενικό γέλιο όταν τα μάτια της συναντούν τα δικά σας. Ένα δευτερόλεπτο περισσότερο από όσο χρειάζεται, όταν η συζήτηση φτάνει στο σημείο όπου οι λέξεις γίνονται περιττές. Εκείνη τη στιγμή σηκώνετε απαλά το χέρι σας και βουρτσίζετε μία τούφα μαλλιών μακριά από το πρόσωπό της ή περνάτε για λίγο τα δάχτυλά σας μέσα από τα μαλλιά της λέγοντας κάτι γλυκό και θα είμαι απόλυτα ειλικρινής. Όταν ένας άντρας το κάνει σωστά, ο εγκέφαλός μου κλείνει για περίπου 3 δευτερόλεπτα. Είναι σαν να εξαφανίζεται όλος ο θόρυβος στον κόσμο και να υπάρχει μόνο αυτό το συναίσθημα. Και μετά, όταν επιστρέφω στην πραγματικότητα, το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι «αυτός ο άντρας είναι διαφορετικός». Γιατί λίγοι τολμούν να κάνουν κάτι τόσο οικείο, με τόση τρυφερότητα, αλλά πάλι το πλαίσιο είναι το παν. Το να το κάνεις πρόωρα προκαλεί δυσφορία. Το να το κάνεις στη σωστή στιγμή δημιουργεί συναισθηματική εξάρτηση και δεν υπερβάλλω. Ας προχωρήσουμε στο έκτο άγγιγμα. Θέτει τα θεμέλια για όλα όσα ακολουθούν την παρατεταμένη αγκαλιά. Και όταν λέω μια μακράς διαρκείας αγκαλιά, δεν εννοώ μια αμήχανη 30 λεπτή στάση στη μέση του δρόμου. Μιλάω για μια αγκαλιά που διαρκεί 5 έως 8 δευτερόλεπτα περισσότερο από μια κανονική αγκαλιά μεταξύ φίλων. Η επιστήμη πίσω από αυτό είναι συναρπαστική.
Ο Dr. Sini Light από το Πανεπιστήμιο της Βόρειας Καρολίνας δημοσίευσε μια μελέτη στο περιοδικό Psychosomatic Medicine που δείχνει ότι οι αγκαλιές που διαρκούν περισσότερο από 20 δευτερόλεπτα προκαλούν σημαντική απελευθέρωση οκιτοκίνης, της διάσημης ορμόνης του δεσμού. Αλλά αυτό δεν είναι όλο. Διαπίστωσε επίσης ότι αυτές οι αγκαλιές μεγάλης διάρκειας μειώνουν την αρτηριακή πίεση και τα επίπεδα κορτιζόλης, της ορμόνης του στρες. Με απλά λόγια, μια μεγάλη αγκαλιά την κάνει κυριολεκτικά να νιώθει πιο ήρεμη, ασφαλέστερη και πιο συνδεδεμένη μαζί σας σε βιοχημικό επίπεδο. Δεν πρόκειται για άποψη, είναι καθαρή χημεία. Για μια ώριμη γυναίκα, μια μεγάλη αγκαλιά έχει μια επιπλέον επίδραση που λίγοι άνθρωποι αναφέρουν. Πολλές γυναίκες που έχουν ήδη περάσει δύσκολες σχέσεις, διαζύγια και στενοχώριες, φέρουν ένα είδος συναισθηματικής θωράκισης. Αυτή η θωράκιση χρησιμεύει για να τις προστατεύει, αλλά τις εμποδίζει επίσης να δημιουργήσουν μια βαθιά σύνδεση με κάποιον νέο. Μια παρατεταμένη αγκαλιά που δίνεται την κατάλληλη στιγμή έχει τη δύναμη να διαπεράσει αυτή την θωράκιση, όχι με δύναμη αλλά με ζεστασιά. Η ιδανική στιγμή για μια τέτοια αγκαλιά είναι ένας αποχαιρετισμός μετά από ένα επιτυχημένο ραντεβού, αντί για την γρήγορη αγκαλιά και το φιλί στο μάγουλο που όλοι περιμένουν. Την αγκαλιάζεις και μένεις εκεί για λίγα επιπλέον δευτερόλεπτα, χωρίς να πεις λέξη, χωρίς να κουνηθείς, απλώς κρατώντας την. Και όταν απομακρυνθείς, την κοιτάς στα μάτια και χαμογελάς. Σου εγγυώμαι ένα πράγμα. Θα πάει σπίτι σκεπτόμενη αυτή την αγκαλιά, ξαναζώντας την στο μυαλό της ξανά και ξανά. Επειδή σε έναν κόσμο όπου όλα είναι γρήγορα, επιφανειακά και μιας χρήσης, ένας άντρας που αφιερώνει χρόνο για να την αγκαλιάσει πραγματικά γίνεται αυτόματα κάποιος πολύτιμος. Και τώρα φτάσαμε στο άγγιγμα νούμερο 7, αυτό που σας ζήτησα να περιμένετε, αυτό που απαιτεί προηγούμενη εμπιστοσύνη, το πιο ισχυρό από όλα. Αυτό το άγγιγμα δεν είναι πράξη. Είναι ίσως η πιο οικία σωματική χειρονομία που μπορεί να υπάρξει έξω από ένα σαφώς σεξουαλικό πλαίσιο. Και όταν μια ώριμη γυναίκα βιώνει αυτό το άγγιγμα σωστά, κάτι αλλάζει μόνιμα στην αντίληψή της. Μιλάω για το άγγιγμα στον λαιμό. Ο λαιμός είναι μία από τις πιο ευαίσθητες περιοχές του ανθρώπινου σώματος. Βιολογικά είναι εκτεθειμένος. Ο λαιμός είναι ένα σημάδι απόλυτης εμπιστοσύνης. Τα ζώα το κάνουν όταν υποτάσσονται σε έναν αντίπαλο. Οι άνθρωποι το κάνουν όταν νιώθουμε απόλυτα ασφαλείς στην παρουσία κάποιου. Όταν αγγίζετε τον λαιμό μιας γυναίκας, αγγίζετε μια περιοχή που επιτρέπει μόνο σε εκείνους που εμπιστεύετε απόλυτα να σας αγγίξουν. Η νευροβιολογία το επιβεβαιώνει αυτό. Ο λαιμός είναι πυκνά γεμάτος με νευρικές απολύξεις που συνδέονται με το πνευμονογαστρικό νεύρο, το μακρύτερο νεύρο στο παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα. Όταν αυτή η περιοχή διεγείρεται απαλά και το σώμα εισέρχεται σε κατάσταση βαθιάς χαλάρωσης, σε συνδυασμό με έντονη συναισθηματική διέγερση, δημιουργείται ένα παράδοξο μείγμα ηρεμίας και διέγερσης που είναι απόλυτα μεθυστικό. Τώρα το κλειδί είναι το πώς. Δεν μιλάω για το άπλωμα του λαιμού της. Μιλάω για κάτι απείρως πιο λεπτό. Το άγγιγμα των άκρων των δακτύλων σας κατά μήκος του αυχένα της όταν τη φυλάτε για πρώτη φορά ή την απαλή ολίσθηση του χεριού σας από το μάγουλο στο λαιμό σε μια στιγμή βαθιάς, συναισθηματικής οικειότητας ή ακόμα και απλώς το χτένισμα των μαλλιών της και το σύντομο χτύπημα των δακτύλων σας εκεί. Αυτό το άγγιγμα επικοινωνεί κατοχή χωρίς επιθετικότητα, επιθυμία χωρίς απελπισία, αυτοπεποίθηση χωρίς αλαζονία. Και για μια ώριμη γυναίκα που ήδη ξέρει τι θέλει, που δεν χάνει χρόνο με άντρες που δεν νιώθουν τίποτα για αυτήν, αυτό το άγγιγμα σημαίνει τη διαφορά μεταξύ του «μου αρέσει αυτός ο άντρας» και του «ερωτεύομαι αυτόν τον άντρα». Αλλά επιστρέφω στην προειδοποίηση που σας έδωσα στην αρχή. Αυτό το άγγιγμα λειτουργεί μόνο όταν υπάρχει ήδη μία σταθερή βάση εμπιστοσύνης. Αν το δοκιμάσετε πολύ νωρίς, θα προκαλέσετε άγχος αντί για έλξη. Ο συγχρονισμός είναι το παν. Πρώτα ο ώμος, μετά η πλάτη, το χέρι, το γόνατο, τα μαλλιά, η αγκαλιά. Και τέλος, αφού διανύσουμε όλη αυτή την περιοχή, ο λαιμός είναι μία συναισθηματική κλιμάκωση που πρέπει να ακολουθεί μία λογική σειρά. Το άλμα προς τα εμπρός βήμα προς βήμα είναι εγγύηση αποτυχίας. Τώρα που γνωρίζετε αυτά τα 7 αγγίγματα, θέλω να σας αφήσω με κάτι που θεωρώ πιο σημαντικό από οποιαδήποτε τεχνική. Όλα αυτά τα αγγίγματα είναι εργαλεία, ναι, αλλά ένα εργαλείο στα χέρια κάποιου που δεν έχει γνήσιο ενδιαφέρον για το άλλο άτομο είναι απλώς χειραγώγηση. Και οι ώριμες γυναίκες, σας διαβεβαιώνω,
ανιχνεύουν τη χειραγώγηση με τρομακτική ακρίβεια. Έχουμε δει πάρα πολλά για να πέσουμε σε κενά κόλπα. Αυτά τα αγγίγματα λειτουργούν όταν συνοδεύονται από κάτι πραγματικό, με γνήσια προσοχή, με γνήσιο σεβασμό, με γνήσιο ενδιαφέρον για το ποια είναι ως άτομο, όχι μόνο για το τι μπορείτε να πάρετε από αυτήν. Όταν αυτά τα στοιχεία είναι παρόντα, αυτά τα 7 αγγίγματα γίνονται μια γέφυρα που συνδέει αυτό που νιώθετε εσωτερικά με αυτό που βιώνει εξωτερικά. Και αυτή η σύνδεση όταν είναι γνήσια μας κάνει να ερωτευτούμε βαθιά. Η γυναικεία ψυχολογία δεν είναι ένα αδιαπέραστο μυστήριο. Είναι μια γλώσσα που μπορεί να μαθευτεί και σήμερα μόλις μάθατε 7 βασικές λέξεις αυτής της γλώσσας. Τώρα, αν βρίσκετε αυτές τις πληροφορίες πολύτιμες, χρειάζομαι να κάνετε κάτι που θα σας ωφελήσει άμεσα, όχι εμένα. Σκεφτείτε τη γυναίκα που έχετε στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή, τη γυναίκα που πιθανότατα σας έφερε σε αυτό το βίντεο. Το επόμενο βήμα είναι να καταλάβετε όχι μόνο πώς να την αγγίζετε, αλλά πώς λειτουργεί ολόκληρο το μυαλό της, επειδή η αφή είναι μόνο ένα κομμάτι του παζλ. Στο βίντεο που παίζει τώρα στην οθόνη σας, 7 αγγίγματα που θα κάνουν μια ώριμη γυναίκα να σας ερωτευτεί βαθιά. Γυναικεία ψυχολογία. Ερευνώ τα επίπεδα που έχουμε εξήσει μόνο την επιφάνεια του σήμερα. Αν φύγετε χωρίς να παρακολουθήσετε, είναι σαν να μαθαίνετε πώς να βάζετε μπροστά ένα αυτοκίνητο, αλλά ποτέ να μην μαθαίνετε πώς να οδηγείτε. Έχετε το εργαλείο, αλλά όχι ολόκληρο το σύστημα. Κάντε κλικ τώρα, γιατί αυτό που πρόκειται να ανακαλύψετε θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο που σχετίζεστε με τις γυναίκες που πραγματικά έχουν σημασία για εσάς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.